Γεια σας, είμαι η Ντέμπι και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα φτιάξουμε ένα σκάκι. Ένα σκάκι τόσο παλιό όσο κι εγώ. Είναι το σκάκι των παιδικών μου χρόνων. Είχε χαλάσει το λούστρο του, είναι ξύλινο σκάκι. Είχε χαλάσει το λούστρο του και είπα εγώ να το πάρω και να το ανανεώσω. Είχα σκοπό λοιπόν να το αφήσω, να ανανεώσω μόνο το λούστρο του και να το αφήσω έτσι όπως είναι, γιατί ήταν πάρα πολύ καλό και σε πολύ καλή κατάσταση. Μια λέξη της μητέρας μου όμως μου άλλαξε γνώμη, τίποτα, απλά πιάστηκα από μια λέξη που μου είπε, δηλαδή μου λέει θα μοιάζει με σκάκι τώρα που θα βγει από το μεσαίωνα. Όπα λέω, καταργείται το ξυλί, σταματάμε, ξεχνάμε τελείως το ξύλο και πάμε για εφέ μαρμάρου, κατεστραμμένο κτλ. Και τελικά, εφέ μαρμάρου, κατεστραμμένο κτλ. Πάμε να δούμε το βίντεο. Το σκάκι όπως βλέπετε έχει αυτήν εδώ τη μορφή, έχει γρατζουνιές, σε ορισμένα σημεία έχει φύγει το παλιό του λούστρο. Τα πιόνια είναι σε καλή κατάσταση, σε πάρα πολύ καλή κατάσταση και θα εκμεταλλευτώ όλα τα σκαλίσματα που έχουν τα πιόνια και με το λευκό κερί θα τονίσω τα σκαλίσματα που έχουν τα μαύρα πιόνια. Εφαρμόζω λευκό κερί, επιμένω πολύ καλά έτσι ώστε να μπει σε όλα τα σκαλίσματα, αφαιρώ το περίσσευμα του κεριού και όπως βλέπετε έχει κάτσει το λευκό κερί ανάμεσα στα σκαλίσματα και έχει αλλάξει τελείως η όψη του. Τα εκρούτα πιόνια θα τα περάσω πρώτα με αστάρι. Είναι πλαστικά, επομένως θέλω να φτιάξω μια πολύ καλή πρόσφυση για το χρώμα που θα βάψω. Εφαρμόζω λοιπόν αστάρι και αφού στεγνώσει πολύ καλά, εφαρμόζω λευκό χρώμα κυμολίας. Τι βγαίνει. Τα αφήνω να στεγνώσει πάρα πολύ καλά. Και τώρα που έχει στεγνώσει, θα παίξω με το διάφανο και το μαύρο κερί. Θα εφαρμόσω πρώτα σε όλα τα πιόνια το διάφανο κερί. Έτσι ώστε να γλιστράει μετά το μαύρο πιο εύκολα. Δεν χρειάζεται να περιμένω να στεγνώσει το διάφανο κερί. Και αφού έχω περάσει όλα τα πιόνια με το διάφανο, ξεκινάω την παλαίωση με το μαύρο κερί. Επιμένω και πάλι στα σκαλίσματα. Και με ένα πανί αφαιρώ το περίσσευμα και το μαύρο κερί έχει κάτσει σε όλα τα σκαλίσματα που έχει το πιόνι. Αφαιρώ τα παλιά κουμπώματα που είχε το σκάκι, δεν μ' αρέσαν καθόλου, η αλήθεια είναι. Και περνάω με το τριβείο όλο το σκάκι. Θέλω να φύγει όσο το δυνατόν περισσότερο το παλιό το λούστρο. Καθαρίζω τη σκόνη. Και πάμε να ξεκινήσουμε με το σκάκι. Το κάθε τετραγωνάκι είναι 6 εκατοστά. Θα βάλω χάρτοτενία γύρω-γύρω από το σκάκι, έτσι ώστε να μπορώ να δουλέψω χωρίς να λερώνω γύρω-γύρω. Η απόφαση βγήκε και θα γίνει εφέ μαρμάρου. Χάρτοτενία λοιπόν γύρω-γύρω. Αστάρι ένα χέρι σε όλη την επιφάνεια. Στεγνώνει πάρα πολύ καλά, δεν χρειάζεται να σας το λέω κάθε φορά. Κάθε βήμα που κάνετε πρέπει να στεγνώνει πάρα πολύ καλά. Αφού στεγνώσει πολύ καλά, εφαρμόζω το λευκό. Τι βγαίνει. Περιμένω φυσικά να στεγνώσει και αυτό πολύ καλά. Μετράω ανά 6 εκατοστά
από εκεί που ξεκινάει η ταινία. Και από τις δύο πλευρές και πάνω κάτω, έτσι ώστε να τοποθετήσω την καινούρια μου ταινία για να φτιάξω τα τετραγωνάκια μου. Θα εφαρμόσω την μπλε ταινία, η οποία είναι γνωστή ότι δεν αφαιρεί καθόλου το χρώμα όταν την αφαιρούμε. Έχω κάνει τα σημάδια μου, δεν χρειάζεται να μετράω κάθε φορά. Εάν η ταινία μου ήταν 6 εκατοστά θα ήταν ακόμα πιο εύκολο. Δεν είναι όμως. Και οριζόντια και κάθετα τοποθετώ τις χαρτοτενίες. Αυτός είναι ο σωστός τρόπος για να μπουν οι χαρτοτενίες, για να έχουμε τα σωστά τετραγωνάκια. Μαύρο χρώμα κυμολίας, Βερολίνο. Ένα χέρι είναι αρκετό. Αφαιρώ τις χαρτοτενίες όταν έχει στεγνώσει το χρώμα και όχι πριν στεγνώσει. Και τις τοποθετώ ξανά πάνω στα μαύρα τετραγωνάκια με τον ίδιο τρόπο και οριζόντια και κάθετα. Και βάφω ξανά με μαύρο χρώμα κυμολίας. Όταν στεγνώσει το χρώμα, αφαιρώ τις ταινίες. Και περνάω βερνίκι για να πάω στο επόμενο βήμα, έτσι ώστε να προστατέψω το έργο μου από δικά μου λάθη, που μπορεί να γίνουν στην πορεία. Θα κάνω σκίαση. Μου αρέσει η σκίαση, δεν είναι υποχρεωτικό στη σκακέρα, εμένα όμως μου αρέσει. Λοξό πινέλο, βρεγμένο, παίρνω χρώμα στη μύτη του πινέλου και σκιάζω γύρω-γύρω από τα μαύρα τετραγωνάκια. Μόνο στη μύτη του πινέλου υπάρχει χρώμα, απλά πρέπει να έχει αρκετό νερό το πινέλο. Αφού έχω τελειώσει με τη σκίαση, πάμε να κάνουμε το εφέ μαρμάρου. Εδώ θα χρειαστούμε ένα πινέλο με μυτερή μύτη και καθ' όλη τη διάρκεια το πινέλο μας πρέπει να είναι βρεγμένο. Χρησιμοποιώ ένα λεπτό πινέλο και το πινέλο τεχνοτροπίας. Βρέχω πολύ καλά το πινέλο μου, παίρνω χρώμα, το ξαναβρέχω, θέλω δηλαδή το πινέλο μου να έχει νερό αλλά να έχει και χρώμα μαζί επάνω. Και ξεκινάω τις γραμμές μου πάρα πολύ εύκολο, αρκεί να θυμάστε ότι πρέπει το χέρι σας να έχει τρέμουλο. Η γραμμή σας δεν πρέπει να είναι ευθεία. Και πριν στεγνώσει, ταμπονάρω επάνω με το πινέλο τεχνοτροπίας. Εάν έχει γίνει πολύ αχνή η γραμμή σας, την επαναλαμβάνουμε ξανά με τον ίδιο τρόπο πατώντας πάνω στη σκιά που έχει αφήσει η προηγούμενη. Και ταμπονάρουμε ξανά. Με αυτόν τον τρόπο το χρώμα ανοίγει και μας κάνει τις απαραίτητες σκιές που χρειάζεται το εφέ μαρμάρου. Δεν ξεχνάμε, πρέπει το χέρι μας να τρέμει για να μπορεί να βγει το εφέ μαρμάρου όσο πιο αληθοφανές γίνεται. Βρεγμένο πινέλο και χέρι που τρέμει είναι το μυστικό για ένα πολύ ωραίο εφέ μαρμάρου. Εάν σε κάποιο σημείο δεν σας πετύχει, μπορείτε με ένα μωρομάντιλο πολύ απλά να σβήσετε και να ξεκινήσετε από την αρχή. Γι' αυτό το λόγο εφαρμόσαμε βερνίκι επάνω στην επιφάνεια. Και τώρα το λευκό. Πάνω στο μαύρο θα κάνω λευκές γραμμές.
Με τον ίδιο τρόπο, βρεγμένο το πινέλο μου, παίρνω χρώμα και με ένα τρέμουλο στο χέρι κάνω τις γραμμές μου. Ταμπονάρω με το πινέλο τεχνοτροπίας και αυτό ήταν. Αφαιρώ την ταινία περιμετρικά . Αυτό που πρέπει να κάνω τώρα είναι να γεμίσω τις τρύπες που έχω επειδή αφαίρεσα τα παλιά κουμπώματα. Με στόκο, ξυλόστοκο, γεμίζω τις τρυπούλες. Τις αφήνω να στεγνώσουνε και τοποθετώ ξανά χαρτοτενία, αυτή τη φορά όμως στα τετραγωνάκια που έχω φτιάξει, γιατί θέλω να βάψω γύρω-γύρω και δεν θέλω να λερωθεί η πουδενή λόγω ό,τι έχω κάνει μέχρι στιγμής. Βάφω περιμετρικά με μαύρο χρώμα όλη την υπόλοιπη σκακέρα. Και το αφήνω να στεγνώσει και αυτό πάρα πολύ καλά. Τώρα λοιπόν που στέγνωσε, προσθέτω ξανά χαρτοτενία έτσι ώστε να φτιάξω μια λεπτή γραμμή γύρω-γύρω από τη σκακέρα. Το επόμενο βήμα έχει φύλλα χρυσού, φύλλα ασημιού στη δική μου την περίπτωση. Κολλάω καλά την ταινία, εφαρμόζω κόλλα για φύλλο χρυσού. Η συγκεκριμένη κόλλα είναι με βάση το νερό, οπότε δεν χρειάζεται να περάσετε ειδικό βερνίκι μετά πάνω από τα φύλλα χρυσού. Η κόλλα στεγνώνει πάρα πολύ γρήγορα, μέσα σε 2-3 λεπτά είναι έτοιμη να υποδεχτεί τα φύλλα χρυσού. Τα φύλλα χρυσού είναι στη συσκευασία των 25 τεμαχίων, διαχωρίζονται μεταξύ τους με ριζόχαρτο. Αφαιρείτε το ένα κομμάτι που θέλετε να χρησιμοποιήσετε, το εφαρμόζετε πάνω στην επιφάνεια και αυτό ήταν. Το κόβω στα σημεία που υπάρχει κόλλα, μόνο εκεί κολλάει το φύλλο χρυσού και πουθενά αλλού, οπότε να προσέχετε η κόλλα σας να είναι μόνο στα σημεία που θέλετε να εφαρμόσετε το φύλλο χρυσού. Με ένα πινέλο πατάω επάνω στο φύλλο για να γίνει ένα με την επιφάνεια και αφαιρώ με αυτόν τον τρόπο τα υπολείμματα από τα φύλλα χρυσού που δεν μου χρειάζονται, που δεν έχουν κολλήσει. Αφαιρώ τη χαρτοτενία και η γραμμή μου είναι έτοιμη. Όμως εδώ θέλω να σας πω ένα κολπάκι. Πριν στεγνώσει πολύ καλά το βερνίκι, παίρνω ένα κομμάτι γυαλόχαρτο και αρχίζω και τρίβω σε ορισμένα σημεία. Τι καταφέρνω με αυτό? Ξεκολλάω στην ουσία το βερνίκι που δεν έχει στεγνώσει ακόμα πολύ καλά, δεν έχει γίνει ένα με την επιφάνεια. Με αυτόν τον τρόπο μπορώ να βγάλω και τις στρώσεις από κάτω. Και μου δίνει βάθος, επειδή το θέλω κατεστραμμένο το σκάκι μου, σκέφτηκα ότι αυτός ο τρόπος θα είναι ο πιο αληθοφανής για να καταφέρω να το δείχνω κατεστραμμένο. Τοπικά, μόνο σε μερικά σημεία, γρατζουνάω για να βγουν όλες οι στρώσεις που υπάρχουν από κάτω. Εάν στεγνώσει καλά το βερνίκι, θα δυσκολευτώ πάρα πολύ να το κάνω, οπότε το κάνω πριν στεγνώσει πολύ καλά. Ένα χέρι διάφανο κερί, δεν ξαναπερνάω βερνίκι από πάνω, για να μπορώ να κρατήσω αυτή την υφή στα σημεία που το έχω χαλάσει, και το καινούριο κούμπομα
το οποίο και αυτό το έχω ντύσει με φύλλα σημειού. Τους αριθμούς, τους οποίους τους ξέχασα, τους αριθμούς και τα γράμματα. Γράφω λοιπόν τους αριθμούς και τα γράμματα, ξαναπερνάω κερί και είναι έτοιμο. Είμαι καλή στο να κάνω τα αντικείμενα να φαίνονται παλιά και κατεστραμμένα. Εξάλλου το λατρεύω. Είδατε πόσο εύκολα μπορείτε με κερί και χρώμα να αλλάξετε οτιδήποτε έχει σκάλισμα. Οτιδήποτε. Χρώμα και μαύρο κερί, χωρίς χρώμα και λευκό κερί. Μπορείτε να αλλάξετε τα πάντα, οτιδήποτε δεν σας αρέσει, οτιδήποτε έχει χαλάσει, οτιδήποτε σας φτιάχνει τη διάθεση και θέλετε να τα αλλάξετε, οτιδήποτε λοιπόν σας κάνει να έχετε καλή διάθεση και να χαμογελάτε, αλλάξτε το. Αυτό ήταν το βιντεάκι μας για σήμερα. Ευχαριστώ πάρα πολύ που με παρακολουθήσατε και θα σας δω την επόμενη φορά. Γεια σας!